Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Λίγα λεπτά μόνο. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αισθάνομαι την ανάγκη να ξεκινήσω την ομιλία μου για να αποκαταστήσω την πραγματικότητα και το δίκαιο του πράγματος με αφορμή μία αναφορά που έκανε ένας προηγούμενος συνάδελφος, ο συνάδελφος από την αντιπολίτευση επίσης από τη Μαγνησία από όπου κατάγομαι, που αναφέρθηκε ως παράδειγμα στην Έρα Βόλου. Ατυχές το παράδειγμα, επιτρέψτε μου να πω. Αναφέρθηκε καταρχάς στον ιστορικότερο περιφερειακό ραδιοφωνικό σταθμό της ΕΡΑ. Είναι ο ένας από τους 3 σταθμούς που αναφέρονται στο ιδρυτικό της ελληνικής ραδιοφωνίας. Είναι η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη και ο ραδιοφωνικός σταθμός Βόλου. Δεν είναι όμως μόνο η ιστορικότητα του ραδιοσταθμού του Βόλου, της ΕΡΑ Βόλου, που κάνει ατυχές το παράδειγμα και ατυχή την αναφορά. Είναι η μεγάλη προσφορά του ραδιοφωνικού σταθμού Βόλου της ΕΡΑ και το μεγάλο δέσιμο της ΕΡΑ Βόλου με την τοπική μας κοινωνία. Για πολλές δεκαετίες η ΕΡΑ Βόλου ήταν ο εκφραστής της τοπικής κοινωνίας, ήταν πολύ περισσότερο ο εκφραστής της ταυτότητας, της μεγάλης ταυτότητας της πόλης του Βόλου και της ευρύτερης περιοχής, ήταν ο εκφραστής της ταυτότητας των μεγάλων κοινωνικών και εργατικών αγώνων και διεκδικητικών αγώνων του Βόλου, αλλά και ο εκφραστής του πνεύματος, της παραγωγής της περιοχής, της συνέχειας του Παρθεναγωγείου, του Σαράτσι, του Δελμούζου. Η ΕΡΑ Βόλου για πολλές δεκαετίες δεν ήταν ο σημαντικός φορέας ενημέρωσης και ψυχαγωγίας, ήταν ο μοναδικός δημόσιος ραδιοφωνικός φορέας για την ενημέρωση και την ψυχαγωγία των κατοίκων της περιοχής μας. Πολύ περισσότερο στις εργατικές συνοικίες του Βόλου και στην προσφυγική πόλη της Νέας Ιωνίας. Ήταν το μοναδικό μέσο από όπου οι κάτοικοι έπαιρναν την ενημέρωσή τους και ήταν η καθημερινή τους συντροφιά σε ό,τι έκαναν. Ατυχές όμως το παράδειγμα, διότι υποστήριξε ο συνάδελφος, και δεν έχω κανένα λόγο να το αμφισβητήσω, ότι ως μοναδικός βουλευτής της αντιπολίτευσης δεν κλήθηκε να μιλήσει ποτέ από την ΕΡΑ Βόλου. Σας διαβεβαιώ, κύριε Υπουργέ και κύριοι συνάδελφοι, είμαι βουλευτής του κυβερνώντος κόμματος, δεν έχω μιλήσει ποτέ στην ΕΡΑ Βόλου, ούτε προεκλογικά και πολύ περισσότερο μετεκλογικά. Δεν καταλαβαίνω ποια κριτήρια μπαίνουν για να προσκληθεί κάποιος να μιλήσει σε ένα ραδιοφωνικό σταθμό. Από όσο δεν γνωρίζω, κανένας μας από τους 5 συνολικά κυβερνητικούς βουλευτές της Μαγνησίας, τουλάχιστον μετεκλογικά, δεν έχει εμφανιστεί στα μικρόφωνα της ΕΡΑ Βόλου. Για να πούμε όμως και το δίκαιο του πράγματος, διότι είναι άδικο και για τους εργαζόμενους της ΕΡΑ Βόλου, αυτό το οποίο υπόθηκε, οι εργαζόμενοι οι οποίοι με λίγα μέσα, αλλά με περισσή προσπάθεια και αυτοθυσία, έχουν κρατήσει για όλες αυτές τις δεκαετίες στην πρώτη γραμμή την ΕΡΑ Βόλου και ανοιχτή ως καρδιά πάλουσα όλη αυτή την περίοδο των πολλών μηνών του μαύρου, μετά το μαύρο στην ΕΡΘ και στην ΕΡΑ. Η διαχείριση του προγράμματος στην ΕΡΑ Βόλου δεν γίνεται από τους πρώην εργαζόμενους νυν απολυμένους της ΕΡΑ Βόλου και πολύ περισσότερο από τους δημοσιογράφους του ραδιοφωνικού σταθμού. Είναι αυτοδιαχειριζόμενες εκπομπές από εθελοντές. Το ατυχές όμως του παραδείγματος πιστεύω ότι ενισχύει και αυτό το οποίο εμείς επιδιώκουμε και επισημαίνουμε μέσα από αυτό το νομοσχέδιο ως αντίληψη κεντρική για τη λειτουργία. Ένα μόνο θα αναφέρω από τα πολλά των όσων αναφέρονται στο νομοσχέδιο. Επισημαίνουμε την ανάγκη της υπεύθυνης παρουσίας των επαγγελματιών των εργαζομένων στη διοίκηση αλλά και στην κατάρτιση του προγράμματος, με την συμμετοχή εκπροσώπων εργαζομένων στην διοίκηση της ΕΡΘ. Εργαζομένων, 2 τον αριθμό, ο ένας από τους οποίους εκπρόσωπος του δημοσιογραφικού κόσμου, και αυτό με χαροποιεί μετά από 35 χρόνια θητείας στο δημοσιογραφικό επάγγελμα, οι οποίοι θα εκλέγονται με καθολική ψηφοφορία. Δεν θα ορίζονται από καμία κυβέρνηση και από κανένα κόμμα. Εκλεγμένοι με καθολική ψηφοφορία από το σύνολο των εργαζομένων. Και βάζουμε και μία πρόσθετη δικλίδα. Το τολμούμε και το βάζουμε, διότι το επιδιώκουμε. Δικλίδα δημοκρατίας και διαφάνειας.
το Συμβούλιο Κοινωνικού Ελέγχου σε κάθε περιοχή όπου θα λειτουργεί σταθμός της ΕΡΤ και της ΕΡΑ. Το τολμούμε και το επιδιώκουμε διότι θέλουμε τον λαϊκό κοινωνικό έλεγχο σε οτιδήποτε έχει να κάνει με την πολιτική μας και την κυβερνητική μας δραστηριότητα. Κύριε Υπουργέ και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουν προηγηθεί περίπου 20 με 25 ομιλίες, βουλευτών εννοώ. Οι περισσότερες, αυτές που ήταν από την πλευρά βουλευτών της αντιπολίτευσης, ήταν εκτός θέματος. Οι άλλες των βουλευτών που στηρίζουν την κυβέρνηση ήταν εντός του θέματος, της ΕΡΤ, της επαναλειτουργίας. Οι υπόλοιπες είπαμε εκτός. Τον τόνο τον έδωσε βέβαια και το καταλάβαμε νωρίς η εισηγήτρια της Νέας Δημοκρατίας με την ομιλία της. Από τα 16,5 λεπτά που μίλησε, λιγότερο από τα 2,5 αν μέτρησα σωστά, ήταν για την ΕΡΤ. Και αυτό για να κάνει μόνο μία αναφορά. Για να υποστηρίξει ότι όλη η ιστορία γίνεται για να πάρουμε κάποιους συγκεκριμένους, κάποιες εκατοντάδες εργαζομένων. Κατά τα άλλα, και σε αυτή την ομιλία της εισηγήτριας και σε πολλές άλλες παρόμοιες που ακολούθησαν, ακούσαμε άλλα πράγματα. Ακούσαμε ότι σε λίγο θα είναι είδος εν ανεπαρκεία, όχι αυτό που πήγε εξ αρχής στο μυαλό μας εύκολα, αλλά το φάρμακο. Θυμηθήκαμε βέβαια τότε που κατακριουργούσαν και την ΕΡΤ και ολόκληρη την κοινωνία χωρίς αναισθητικό. Ακούσαμε τη διαβεβαίωση ότι για ένα χρόνο και να θέλουμε δεν μπορούμε να πάμε σε εκλογές. Δεν κατάλαβα αν αυτό ήταν μια επισήμανση προς την κυβέρνηση ή για να καθησυχάσει τον κύριο Σαμαρά που ανησυχεί μήπως γίνουν εκλογές και δει το ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ να ανεβαίνει. Και φυσικά στο τέλος ακούσαμε και την παρένεση να κάνουμε με τους δανειστές μας σύντομα μια συμφωνία που θα είναι κοντά στη συμφωνία που είχε κάνει η προηγούμενη κυβέρνηση. Ευχαριστούμε, αλλά δεν θα πάρουμε τέτοια συμφωνία. Και ακούσαμε και από μια άλλη εισηγήτρια και ομιλήτρια από άλλο κόμμα που αντιπολιτεύεται την κυβέρνηση ότι εδώ υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων διότι μιλήσανε δημοσιογράφοι από την κυβερνητική πλευρά και εισηγήθηκαν το θέμα, άρα έχουμε σύγκρουση συμφερόντων. Θα ήταν πολύ ευχάριστο αν ακούγαμε και για τα συμφέροντα και για τη σύγκρουση που πρέπει να υπάρχει στον χώρο αυτόν με την Τίτζεα. Τσιμουδιά, τίποτα για την ταμπακέρα. Πολλά λόγια, αλλά επί του θέματος ουδέν. Ή όπως λέει ο λαός, πολύ λάδι, αλλά από τη γανίτα τίποτα. Κατανοητοί όμως οι μηχανίωτες, διότι τι να πούν για την ΕΡΤ, τι να πούν για την αυθαιρεσία του μαύρου, τι να πούν για την έλλειψη νομιμοποιητικής βάσης στα μορφώματα που έφτιαξαν. Τι να πούνε για το κατά πόσον εν τέλει ήταν εντάξει η διαχείριση που έγινε. Για το πόσο μας κόστισε και το κλείσιμο της ΕΡΤ και η δίθεν επαναλειτουργία ενός άλλου δημόσιου φορέα που επιχείρησαν. Αυτά είναι θέματα που πρέπει να δούμε. Όχι κάποτε, άμεσα, όχι σε ένα μακρινό μέλλον, τώρα πρέπει να τα διερευνήσουμε. Για να δούμε αν, λέω αν, και μήπως υπάρχει κάτι επιλήψιμο σε όλα αυτά. Και το ξέρουν ότι θα τα διερευνήσουμε. Και ίσως αυτό είναι που πολεμούν και αυτό είναι που τους ανησυχεί. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Μπαλή.